So, fellow youngsters, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο κανάλι μου. My name is Ted, and by the end of this, I'm gonna be gone. Ρίξε το intro. Θα είναι άλλο ένα ψύχραιμο βίντεο όπως και το προηγούμενο, στο οποίο αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για το ίντερνετ και για την επιρροή του στην πραγματική ζωή και μη. Οπότε, πάμε να δούμε. Λοιπόν, μαλακισμένο, πρέπει να το πάρετε χαμπάρι. Το ίντερνετ δεν είναι η πραγματική ζωή. Ούτε η πραγματική ζωή είναι το ίντερνετ. Όταν βγαίνετε εκεί έξω, δεν είναι όλα content. Έτσι. Δεν είναι όλα μπροστά σε κάμερα. Ασχέτως αν είναι γύρω μας οι κάμερες. Δεν πάει να πει ότι πρέπει να τις χρησιμοποιούμε συνέχεια. Αλλιώς χάνει την αξία του. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι έτσι ψύχρεμα και όμορφα, να μην μπερδεύετε τον ψηφιακό κόσμο με τον πραγματικό κόσμο. Το ότι κάποιες φωνές ακούγονται περισσότερο στον ψηφιακό κόσμο δεν πάει να πει ότι ισχύει για την υπόλοιπη κοινωνία στον πραγματικό κόσμο. Οι ακραίες απόψεις του ίντερνετ δεν σημαίνει ότι είναι οι ακραίες απόψεις όλης της νεολαίας. Παρέ παράδειγμα από τα ακραίες JW νεοσυντηρητικά άτομα, γιατί αυτό είναι που σου λέει, α, με λες αυτή τη λέξη, με λες την άλλη λέξη. Τον νεοσυντηρητισμός, όπως τα γίδια, τους κατσικογαμιάδες, τους ακολούθους του Άντριου Τέιτ και του βλάκα του Τζόρνταν Πίτερσον, όχι, ούτε αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή κι αν είναι η μειονότητα εκεί έξω. Έλα όμως που έχουν μπερδέψει το ίντερνετ με την πραγματική ζωή και νομίζουν ότι ό,τι γίνεται στο Twitter ή στο TikTok ή στο Instagram ή στο YouTube ή σε οτιδήποτε ισχύει και στην πραγματικότητα. Όχι, άμα πας σε μια δημόσια υπηρεσία, δεν θα σου απαντήσει ο άλλος αν είσαι κοπέλα what the femoid wants here. Δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσει κάτι τέτοιο. Και αν ακούσει κάτι τέτοιο θα είναι ο ένας ο μπάρμπας, ο κοντά στη σύνταξη, δεν θα σε νοιάζει κιόλας. Γιατί και αυτός είναι δημοθάνατος θα είναι. Τα social media μπορούν να χρησιμοποιηθούν σωστά, μπορούν να γίνουν εργαλείο υπέρ μας και να έχουν και μάλιστα έντονο κοινωνικό αίσθημα, όπως έχουμε δει μετά τις μεγάλες πλημμύρες, μετά τις μεγάλες φωτιές, πληροφορίες για ανθρώπους που αγνοούντουσαν ή ακόμα και για ζωντανά, όλα αυτά, ενώ τα μεγάλα κανάλια δείχναν το ίδιο και το ίδιο και λέγανε από τη μία «Α, οι πυροσβέστες μας κάθονται», από την άλλη λέγανε «Α, οι πυροσβέστες μας είναι ήρωες», ενώ ταυτόχρονα ήταν μπροστά από τα κεντρικά και τους ρίχνανε με τις μάνικες νερό, ξέρω εγώ. Αντί να τους πούμε και μπράβο, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ταυτόχρονα βλέπαμε όμως μέσα από τα social πάρα πολύ κόσμο, μέσα από ΜΚΟ, μέσα και από ιδιωτικούς λογαριασμούς, δηλαδή απλούς ανθρώπους, να προσπαθούν να φέρουν τη σωστή πληροφορία και πράγματα προς τα έξω, τα οποία οι άλλοι δεν ψηνόντουσαν ή τα δείχναν με χρονοκαθυστέρηση επικίνδυνη κιόλας. Οπότε, δεν είναι όλα content, αλλά ένα εργαλείο. Εάν καταφέρετε να το καταλάβετε αυτό, μπράβο σας. Εάν δεν το καταλαβαίνετε αυτό, τότε είστε απλά μοσχάρια. Βγείτε εκεί έξω και αντί να πιάσετε το γρασίδι, φάτε το. Γιατί είστε γελάδια. Αυτό είστε. Κάντε μου και τίποτα άλλο. Δεν κάνετε για κάτι άλλο, δεν είστε χρήσιμο μέλος της κοινωνίας. Είστε απλά ένα κομμάτι ενός αλγορίθμου. Είστε NPCs στην κυριολεξία. Όχι TikTok NPCs, actual NPCs. Είστε χαρτόνια. Αυτό εδώ το μπουκάλι νερό έχει περισσότερο χαρακτήρα από εσάς. Ένα άλλο πράγμα που πρέπει να έχετε στο νου σας είναι το media literacy. Ναι, εμείς οι 30ρίδες του τώρα, επειδή γνωρίσαμε τον αναλογικό κόσμο και έχουμε κάποιες εμπειρίες παραπάνω στην αρχή του ψηφιακού κόσμου και πώς να μην την πατάμε με διάφορα links που μας έρχονται, με διάφορα scams, με διάφορα crypto, με διάφορα fake profile τα οποία σου στέλνουν, α, στείλε μου εδώ για να σου στείλω και μάμους του. Δεν ισχύουν αυτά. Στο ίντερνετ δεν υπάρχει εύκολο χρήμα αν δεν είσαι εσύ το εύκολο χρήμα. Ωραία, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Επίσης, όχι, το τσουβελίνιο 33.αβγ δεν είναι το δεύτερο fake, δεν είναι το δεύτερο profile του actual τσουβέλια, ο οποίος θα σου στείλει 100 ευρώ. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Μόλις πάτησες έναν ιό, σου φάγανε το profile. Bye bye bitch. Να προσέχετε τα προσωπικά σας δεδομένα και να προσέχετε τι στο μπούτσο λέτε εκεί έξω. Γιατί δεν είναι ανώνυμα τα πράγματα όπως ήταν πριν 20 χρόνια και δεν ήξερες πώς να το βρεις εύκολα τον άλλον. Τώρα, μία μαλακία να πεις, σε έχουν βρει 100.000 άτομα. Σε έχουν ντοξάρει σε μιλισεκόντ. Οπότε, πρόσεχε τι λες, πρόσεχε πώς το λες και μην νομίζω ότι επειδή είσαι πίσω από ένα πληκτρολόγιο θα σε βρουν και θα φας φάπες. Την καλύτερη. Στη χειρότερη είναι να πουλήσουν τα προσωπικά σου δεδομένα, να σου χακάρουν λογαριασμούς και κινητά και χιλιαδιό και cloud και να σου πάρουν τις φωτογραφίες και να τα βγάλουν στη φόρα, revenge porn και όλα αυτά εκεί έξω, τα οποία δεν τα συνειδητοποιείς ότι υπάρχουν, γιατί δεν ακουμπάνε σένα. Εσύ είσαι χαλάρος, αγόρι μου, κοπέλα μου. Δεν σε νοιάζουν αυτά. Τα αρχίδια σου. Επίσης, τρίτο και σημαντικότερο, μη στέλνετε τις ψωλές σας και τα μουνιά σας δεξιά και αριστερά.
Μαντέψτε, δεν κάνει καλό αυτό ούτε για σας, ούτε για τον άλλον. Γιατί? Γιατί είναι επικίνδυνο. Δεν έχει να κάνει με τη σεξουαλικότητα και την απελευθέρωση αυτής. Δεν έχει να κάνει με συντηρητισμό. Έχει να κάνει με τα προσωπικά σας δεδομένα, με τα ευαίσθητα δεδομένα, τα οποία ο καθένας με το παραμικρό μπορεί να βρεθούν στα χέρια του και να τα εκμεταλλευτεί. Να προσέχετε τι στέλνετε και πού το στέλνετε και μην πετάτε ψωλές και κόλλους δεξιά και αριστερά. Επίσης, ο BBL τρίζει μόνο στο λίκα ρε την ψωλή του. Cool, cool. Γι' αυτό σας λέω. Μην την πατάτε, μην στέλνετε δεξιά και αριστερά ό,τι μαλακία, ό,τι ραντομίλια βρείτε, ευαίσθητα δεδομένα. Από γυμνές φωτογραφίες μέχρι στοιχεία που να φαίνονται οι διευθύνσεις σας ή κάποιο ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο παραπάνω, όπως να έχει να κάνει με φορολογικά στοιχεία ή με ατομικά στοιχεία. Γενικότερα, το ίντερνετ δεν είναι ένα safe place. Να προσέχετε τι δείχνετε και πώς το δείχνετε και να προσέχετε τι λέτε και πώς το λέτε. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα εκεί έξω. Να είστε άνθρωποι, να μην είστε μοσχάρια. Το ότι είστε μόνοι σας πίσω από μια οθόνη δεν πάει να πει ότι δεν υπάρχουν και άλλοι γύρω σας. Να προσέχετε τι γίνεται στο γύρω κόσμο εκεί έξω. Άντε γαμμένοι. Γενικότερα, να βοηθάτε τους γύρω σας, να βοηθάτε τους ανθρώπους σας, να βοηθάτε τον εαυτό σας. Ό,τι βλέπετε στο ίντερνετ δεν είναι η πραγματικότητα. Να προσέχετε τι πληροφορίες βλέπετε εκεί έξω και να τις ψάχνετε λίγο παραπάνω. Όχι, ο Τζόρνταν Πίτερσον, ας πούμε, δεν είναι ένας τρομερός ψυχολόγος, ψυχίατρος. Το καναδικό κράτος του πήρε την άδεια για τις αισχρότητες που λέει, ας πούμε. Είναι ό,τι αντιεπιστημονικό έχει ζήσει στη ζωή σου και ό,τι αντιεπαγγελματικό έχει ζήσει στη ζωή σου. Ο Άντριου Τέιτ δεν είναι ένας τρομερός αλφα male, σίγμα male, grinder mindset. Είναι ένας βλαμμένος ο οποίος από τα πολλά χτυπήματα στο κεφάλι έχει πάθει τόσες διασύσεις που δεν ξέρει τι στον μπούτσο λέει. Είναι ένας κακοποιητής και μάλιστα ένας τύπος όπου ακόμα και το ρουμανικό κράτος αυτή τη στιγμή τον έχει υποέρευνα και μάλιστα πάει δικαστικά για κακοποίηση γυναικών και για εμπόριο λευκής σαρκός. Οπότε να προσέχετε εκεί έξω ποιους ακολουθείτε, να προσέχετε τι ακούτε, γιατί το ακούτε και λίγο να φιλτράρετε την πληροφορία. Επειδή ζούμε σε μια εποχή υπερπληροφόρησης, δεν πάει να πει ότι ό,τι βλέπουμε είναι face value. Να το ψάχνουμε λίγο παραπάνω. Οκ. Okay. Αλλιώς θα καταλήξουμε σαν τους τρελούς του Σόρα. Ναι, και όμως έχει καφέ εκεί μέσα κάθε φορά. Μην κοιτάτε που το κόβω στο μοντάζ. Επίσης κάτι άλλο. Μην ζείτε σε μια φούσκα. Το ότι συναναστρέφεστε με όμοιούς σας στο διαδίκτυο δεν πάει να πει ότι και ο πραγματικός κόσμος συμπεριφέρεται έτσι. Και ακόμα και στον πραγματικό κόσμο, όταν συναναστρέφεστε με άλλους ανθρώπους, ακόμα και ας είναι εκ διαμέτρου αντίθετης άποψης από εσάς, δεν πάει να πει ότι πρέπει να κάνετε σαν καραγκιόζες, να αρχίσετε να αγκαρίζετε και να βγάζετε κινητά και να αρχίσετε να τραβάτε φωτογραφίες και βίντεο, λες και θα σωθεί το δωμάτι σας έτσι. Δεν πάει έτσι. Αυτή η πόλωση που υπάρχει διαδικτυακά έχει αρχίσει να μπλιντάρει και στην πραγματικότητα, γιατί νομίζουμε ότι αυτό που γίνεται στο διαδίκτυο ισχύει και στην πραγματικότητα. Ενώ είναι το αντίστροφο. Στην πραγματικότητα δεν θα κάτσεις να τσακωθείς και να ρίξεις σφαλιάρες για το παράμικρο επειδή απλά διαφώνησες για το πρόσημο σε κάτι, εάν ένα και ένα κάνει δύο. Ναι, μπορεί να ανεβούν οι ρυθμοί και η συζήτηση να γίνει προς τσακωμός και να γκαρίξετε. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει βία. Δεν υπάρχει περίπτωση να ακούσεις για μανάδες, για πεθαμένα και για καρκίνους. Έχεις σαν το Βλάκα το Χαγιάτα, ας πούμε. Μάντεψε με αυτά που έχει κάνει και με τις μαλακίες του. Είδες που βρέθηκε. Οπότε πρόσεχε τι νομίζεις ότι είναι αστείο και ότι είναι content εκεί έξω. Ένα τελευταίο που είναι προσωπικό για μένα. Βρε γαμημένοι. Εσείς που πάτε στις συναυλίες. Γαμώ το κερατό σας. Κατεβάστε το κινητό, βάλτε το στην τσέπη ή στη δόνηση κιόλας και βάλτε το βαθιά μέσα στην προκτοπή σας, μας έχετε σπάσει την μπούτσα. Σε μια συναυλία δεν πας για να τη δεις μέσα από την οθόνη σου, αλλιώς βάλτε στο YouTube. Κατέβασε το γαμοκινητό σου και κάτσε και απόλαυσε αυτό που πλήρωσες εσύ σαν μαλάκας για να δεις. Γεγε, γιατί αυτή είναι η ζωή. Όχι πίσω από την οθόνη, μετά από την οθόνη. Τα λέμε στο επόμενο. Stay funky.